Από την πόλη της Κοζάνης στέλνουμε εγκάρδιους χαιρετισμούς σε όλους τους ακροατές του Ράδιο Τραπεζούντα στη Βοστόνη, στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Και ιδιαίτερα στον ακούραστο θεματοφύλακα της ποντιακής μούσας Ιωάννη Απαζίδη, που κρατά άσβεστη τη φλόγα της παράδοσης και του πολιτισμού. Να είστε καλά και καλή σας ακρόαση. Σε μορφήν και τώρα συντελάτια άρνημτεσον το πρόσωπον τα εμόρφα το μάτια άρνημτεσον το πρόσωπον τα εμόρφα το μάτια. Τα κόκκινο σιλάμ κι άταντεσα το μάτια έπικαν το καρδόπο μου 1100 κομμάτια έπικαν το καρδόπο μου 1100 κομμάτια. Παντεμόρφων κορτσόπο μου άμον σεβδάς δεντρόπων συν καρδιά με λαρίζωσον να εμορφήν στον τόπον συν καρδιά με λαρίζωσον να εμορφήν στον τόπο. Τα κόκκινο σιλάμ κι άνταντεσα το μάτια έπικαν το καρδόπο μου 1100 κομμάτια έπικαν το καρδόπο μου 1100 κομμάτια. Άσκημ το μάτις μαναχών πες του ουρανού το χρώμαν πόσα καρδιάς κρεμάγονταν άσο γλυκύν το στόμαν πόσα καρδιάς κρεμάγονταν άσο γλυκύν το στόμα. Τα κόκκινο σιλάμ κι άταντεσα το μάτια
καρδόπο μου 1100 κομμάτια έπικαν το καρδόπο μου 1100